λέει μας ότι 4 με 8 χρονών το χαμηλότερο που μπορεί να καταναλώσει θερμίδες σε 1200. Και λέει μας ανάλογα από το μέτριο είναι 1400 με 1600 και το ψηλό 1400 με 1800 θερμίδες που μπορεί να καταναλώσει ένα παιδί 4 με 8 χρονών. Αναλόγως με τι είναι το χαμηλό μέτριο ή ψηλό που είπες? Αναλόγως με τις θερμίδες που μπορούν να καταναλώσει. Και με τις δραστηριότητες που μπορούν να κάνουν. Πολύ ωραία. Βλέπουμε ότι στη γυναίκα στο χαμηλό επίπεδο δραστηριότητας θερμίδες 1200, ενώ στον άντρα 1400 και στο τελευταίο 1600 με 2000, ενώ στη γυναίκα 1400 με 1800. Όταν ένα παιδί είναι τα αγόρια καταναλώνουν πιο πολλές θερμίδες παρά τα κορίτσια, άσχετον ότι έχουν το ίδιο βάρος. Εδώ βλέπουμε ότι τα αγόρι, το που είναι 48 κιλά, καταναλώνει περίπου 1675 θερμίδες. Ενώ το κορίτσι που είναι 48 κιλά έχει περίπου 1575 θερμίδες. Ωστόσο τα αγόρια πάντα καταναλώνουν και είναι πιο πολλά.